Να κάνω ή να μην κάνω ανακαίνιση του σπιτιού για την καλύτερη πώληση. Με ρωτάνε συχνά οι ιδιοκτήτες αν τους συμφέρει να κάνουν μια ανακαίνιση. Γιατί η αλήθεια, ανακαινισμένο σπίτι σίγουρα πιάνει περισσότερα χρήματα γιατί είναι ανακαινισμένο. Όμως μπορεί να πετύχει αυτό το πλάνο, μπορεί να αποτύχει. Γιατί? Πρώτα απ' όλα πρέπει να δείτε με πολύ καλή ματιά το τι είναι αυτό που θέλει αλλαγές, τα βασικά πράγματα όπως κουφώματα, μπάνιο, κουζίνα, πατώματα, ηλεκτρολογικά, υδραυλικά, όλα πόρτα ασφαλείας, κάτι που κοιτάει ο αγοραστής. Και πρέπει να κοιτάμε, όχι να κάνουμε μια ανακαίνιση με λίγα χρήματα και φθηνά υλικά και φθηνή εργασία και δεν θα το καταλάβει και ο άλλος και να ζητήσουμε τα χρήματα. Επίσης και τα γούστα του αλουνού δεν μπορούμε να υπολογίσουμε. Οι λύσεις είναι δύο. Η πρώτη, να κοιτάξετε να βρείτε κάποιο καλό εργολάβο που θα σας κάνει μια ωραία ανακαίνιση με γούστο, με καλή ποιότητα που θα το εκτιμήσει ο επόμενος και σίγουρα θα πετύχετε στην αγοροπολισία, όμως θα κάνετε βέβαια μια έρευνα πριν. Σωστά? Και δεύτερο, θα κοιτάτε αν σας συμφέρει να κάνετε ίσως μικρές αλλαγές που θα κάνουν το σπίτι σας πιο ευπαρουσίαστο. Αν ενδιαφέρεστε για εκτίμηση ακινήτου ή για συμβουλές για την καλύτερη πώληση, επικοινωνήστε μαζί μου με ένα μήνυμα ή ένα τηλέφωνο. Κατρίνα Σαμοφάλοβα, η μεσήτριά σας.